Θεοδοσίου και να τον ευχαριστήσουμε, γιορτάζει σήμερα. Αλλά πού να πάει και ο άνθρωπος πέρα από τα τηλέφωνα, η παρέα του είμαστε εμείς σήμερα. Να κάνουμε ερωταστική παρέα. Λοιπόν, κύριε Χατζη Θεοδοσίου, καλή χρονιά, χρόνια πολλά και για τη γιορτή σας. Και εκπροσωπείτε. Πολύχρονος. Κύριε Χατζη Θεοδοσίου, μας ακούτε? Ναι, ευχαριστώ κύριε Σιαδήμα, ευχαριστώ και τον καθηγητή, τον κύριο Μητρόπουλο. Ο πρόεδρος του Επαγγελματικού Μελητηρίου Αθηνών. Κύριε Χατζη Θεοδοσίου, με χαμόγελο είπαμε να ξεκινήσουμε αυτές τις ημέρες και ο κύριος Μητρόπουλος προσπαθεί να δώσει έτσι καλές ειδήσεις. Πώς είναι η κατάσταση τώρα στο δικό σας χώρο? Γιατί σήμερα είπαμε ότι θα ανοίξουν τα σχολεία τη Δευτέρα, είδατε το πρωί τι γινόταν με ανακοινώσεις. Υπήρχε μία αναμονή μετά από αυτή την εβδομάδα του αυστηρού lockdown. Είναι Πέμπτη σήμερα και ισχύει ως τις 6 ώρα το πρωί της Δευτέρας. Τυπικά θα δούμε αν θα υπάρχει άλλη παράταση. Πήγε πιο πίσω, θα πάει, αν δοθεί παράταση, πιο πίσω και το click away και ακόμα πιο πίσω και το click inside. Αντέχει η αγορά? Ποια είναι τα δεδομένα? Κοιτάξτε, καταρχήν δεν ξέρουμε αν τη Δευτέρα θα ανοίξουν οι επιχειρήσεις. Γι' αυτό λέω. Με έβαλα όλα τα δεδομένα. Μέρος θα ανοίξει, αλλά εγώ αυτό που μπορώ να σας πω είναι. Στη συνάντηση που είχαμε τον Υπουργό με τον κύριο Γεωργιάδη, είπα το click away, η αγορά δεν το αντέχει, δεν βοηθάει τις μικρές επιχειρήσεις. Θέλω να πιστεύω, όπως μου είπε και εμένα, ότι μέσα στο μήνα, λίγο αργότερα, θα μπούμε στο click and shop, το οποίο είναι αυτό το οποίο ανοίγει τη μικρή επιχείρηση και πιστεύουμε και επιδημιολογικά είναι πολύ καλύτερο σύστημα. Γιατί ξέρετε, έχουμε συνηθίσει την ιδέα και δεν ψωνίζει κανείς χωρίς να δει το προϊόν. Είναι πολύ πιο ασφαλέστερο γιατί είναι προκαθορισμένο ραντεβού και νομίζω θα δώσει μια ανάσα. Από εκεί και πέρα είναι γνωστό ότι όταν στις χριστουγεννιάτικες μέρες, είχαμε τζίρο κοντά στο 1.300.000.000, έναντι 4 περίπου δις την περσινή χρονιά, νομίζω είναι αυτονόητο τι συμβαίνει στην αγορά. Τώρα είναι κλειστές επιχειρήσεις. Έχουμε εκτόσεις. Αν εκτόσεις χαθούν από την αγορά, τότε πιστεύω κύριε Σιαδήμα ότι αν λέμε για την προηγούμενη φορά ότι χωρίς κούρεμα οφειλών δεν έχουμε μέλλον, θα έλεγα ότι η κατάσταση στην αγορά θα γίνει εκρηκτική και αν μιλάγαμε πριν για 30% επιχειρήσεων που θα ανοίξουν, θα είναι πολύ παραπάνω. Πιστεύω ότι η κυβέρνηση θέλει να πάρει μέτρα, όπως τώρα με την επιστρεπτέα που ευελπιστούμε να ολοκληρωθεί και σωστά. Εδώ επιτρέψτε να πω ότι είπα στον κύριο Σκυλακάκη ότι χρειάζομαστε λίγο χρόνο παραπάνω από το 15 του μήνα. Να έρθουν τα δάνεια που επίσης συζητήσαμε με τον Υπουργό για τις μικρές επιχειρήσεις, έτσι ώστε, και θέλω να είμαι σαφής, να σωθούν όσες γίνεται περισσότερες επιχειρήσεις. Γιατί όλες δεν μπορούν να σωθούν με τη σημερινή εικόνα, όταν βλέπουμε ένα βάθος του κορονοϊού που θα φτάσει μέχρι τον Σεπτέμβριο μήνα. Και πριν πάμε στη σωτηρία των επιχειρήσεων, που μακάρι να σωθούν επιχειρήσεις και εργαζόμενοι, γιατί είναι ένας κρίκος μεγάλος όλο αυτό που περιγράψατε. Λέτε άλλη μια φορά, να κατάλαβα καλά, γύρω στο 1 δις και κάτι ήταν ο τζίρος τώρα σε σχέση με τα 4 δις πέρσι. Αν άκουσα καλά. Πολύ σωστά καταλάβατε. 1.300.000.000 ήταν τις μέρες των γιορτών φέτος, έναντι 3,5 με 4 δις που ήταν την περσινή. Άρα ουσιαστικά καλύψαμε το 35%, το 1 τρίτο χοντρικά, έτσι. Από αυτό όμως, εκεί είναι η διαφωνία μας με τον Υπουργό, είναι ότι κατά τη γνώμη μας το 70-80% ήταν από τις πολύ μεγάλες επιχειρήσεις που είχαν τη δυνατότητα να δουλέψουν με αυτό το σύστημα, με το click away, ενώ μόλις το 20-25% ήταν από τις μικρές επιχειρήσεις και έτσι θα έλεγα ότι δεν πήραν το κομμάτι που τους αναλογεί και ευελπιστούν, ξαναλέω, να ανοίξει η αγορά τώρα στις εκτόσεις, ώστε να καταφέρουν ένα μέρος του τζίρου να το πάρουν για να καταφέρουν να επιβιώσουν, επαναλαμβάνω, και όχι για να κερδίσουν. Μάλιστα. Είπατε πριν τώρα για τις επιχειρήσεις οι οποίες πραγματικά αναστενάζουν. Τι δείχνουν τα δικά στοιχεία, κύριε Πρόεδρε? Εννοείται εγγραφές, διαγραφές. Ναι, αυτό εννοώ γενικότερα. Και τι θεωρείτε ότι θα γίνει το επόμενο? Αν αυτό τραβήξει, αν θα αντέξουν κάποιες επιχειρήσεις. Ή θα πάμε σε τσουνάμι κλεισίματος. Νομίζω το ερώτημά σας έχει ως εξής. Θα φανεί το μέγεθος του προβλήματος όταν θα αρχίσει η πολιτεία να ζητάει τις υποχρεώσεις. Εκεί είναι θα έλεγα το κομβικό σημείο για να δούμε τι θα γίνει. Εάν η κυβέρνηση ζητήσει υποχρεώσεις ή και αν ακόμη βάλει δόσεις, θα σας πω τι σημαίνει δόσεις, ότι ένα μέρος των κερδών της κάθε μήνα θα πρέπει να το πληρώνει για τις υποχρεώσεις που έχει. Mm-hmm. Άρα δεν θα μπορεί να ενωθεί. Και την ίδια στιγμή που η κυβέρνηση ζητάει, και σωστά, να μπούμε στη δεύτερη βιομηχανική επανάσταση, δηλαδή να κάνουμε ηλεκτρονικά καταστήματα, δεν θα μπορεί να το κάνει, αλλά θα τον οδηγεί σε αργό θάνατο. Άρα νομίζω ότι είμαι σαφής και έχω πει πολλές φορές ότι η λύση με 1,5 χρόνο σχεδόν κλειστές επιχειρήσεις είναι κούρεμα φυλών σε μεγάλο βαθμό ή ρευστό στην αγορά, ώστε να μπορεί να καταφέρει και να ορθοποδήσει αλλά και να εξυγχρονιστεί. Ή για παράδειγμα, αυτό, λοιπόν, μέσω τη επιστρεπτέα να γίνει ένα κούρεμα σε αυτό που θα μπορούσε να επιστραφεί, έτσι.
Σωστό, μα και η επιστρεπτέα, όταν είναι μη επιστρεπτέα, είναι μέρος του κουρέματος. Δεν σου δίνω λεφτά να πληρώσω. Τα κακά τα ψέματα ήταν το πιο αποτελεσματικό εργαλείο, τουλάχιστον μέχρι τώρα, από αυτά που είχατε βάσει η κυβέρνηση. Το λέτε εσείς, το λέω. Βεβαίως, ναι. Βεβαίως. Οι επιστρεπτές, κύριε Σιαδήμα, και το πρόγραμμα Γέφυρα ήταν τα καλύτερα μέτρα μέσα στην πανδημία, εξαιρετικά. Θα πω ότι βοήθησαν κόσμο. Γι' αυτό και σήμερα σας είπα, είπαμε στον κύριο Σκυλακάκη, τώρα μην βάζεις όριο το 15 του μήνα, άστο λίγο παραπάνω, γιατί δεν προλαβαίνουν όλοι να μαζέψουν όλα αυτά που χρειάζονται για να πούνε. Και δεν είναι και όλοι καλοί με την τεχνολογία. Λοιπόν, θα πάμε και θα πούμε και άλλα, κύριε Χατζηδοσίου. Μισό λεπτό να ρωτήσω και τον κύριο Μητρόπουλο. Έχω εδώ πάρα πολλά ερωτήματα. Η κυρία Μάνια, να την ευχαριστήσω για τα καλά της λόγια. Ρωτάει, κύριε Μητρόπουλε, αν θα δώσουν μέρισμα στα άτομα με ειδικές ανάγκες. Τα μερίσματα τελείωσαν. Αυτό που προαναγγέλνουν, κύριε Σαδήμα, οι εφημερίδες σήμερα και είναι σίγουρη πληροφορία, είναι το μέρισμα, μία ενίσχυση στους ελεύθερους επαγγελματίες, δικηγόρους, μηχανικούς, μπορείς τους επιστημονικούς φορείς, άρα, λοιπόν, στα δικά σας τα κομμάτια. Θεωρώ ότι ό,τι έδωσε η κυβέρνηση σε αυτές τις κατηγορίες της κυρίας που ερωτά. Mm-hmm. Άρα θεωρώ ότι η κυβέρνηση δεν έχει εξαγγείλει ούτε έχει προδιαθέσει το κοινό για κάποια επιπλέον ενίσχυση. Μάλιστα. Λοιπόν, η κυρία Μαρία από τη Μεταμόρφωση, την ευχαριστώ για τα θερμά της λόγια. Υπάρχει κάποια αλλαγή όσον αφορά τις ασφαλισμένες μητέρες ανηλίκων του ΙΚΑ με το νέο ασφαλιστικό? Όχι. Mm-hmm. Υπάρχει, εννοώ προς το καλύτερο όχι, διότι το 2021, κύριε Σαδήμα, έχουμε αναρτήσει στην ιστοσελίδα μας enipec.gr και τους πίνακες και οι ασφαλισμένες του ΙΚΑ και των ειδικών ταμείων και των ελευθεροεπαγγελματιών επιβαρύνονται με 1 έως 2 χρόνια, στην ουσία μέχρι 21 μήνες, επιπλέον παραμονής προκειμένου να πάρουν σύνταξη. Άρα το 2021, το τελευταίο μεταβατικό έτος που υπάρχουν ακόμη κάποιες πρόωρες συνταξιοδοτήσεις, και όταν λέμε πρώτου 62 ή πρώτου 67 για πλήρη, γιατί, κύριε Σαδήμα και κύριε Πρόεδρε, διότι από 1/1/22 για όλους, για όλες, ισχύει ο γενικός κανόνας. Ή με 40 χρόνια και στο 62 έτος σύνταξη, ή στο 67 και πάνω, με 15 χρόνια ασφάλισης. Καμία εξαίρεση, ούτε για γυναίκες με τέκνα, ούτε με πολλά τέκνα, ούτε πολυτέκνες, ούτε με ανάπηρα παιδιά, διότι όλα αυτά καταργούνται στο τελευταίο μεταβατικό 2021. Γι' αυτό κάνω έκκληση να σχεδιάσουν την ασφάλισή τους και την έξοδό τους, κυρίως οι γυναίκες, διότι ενδεχομένως κάποιες, αν δεν σχεδιάσουν καλά, να φορτωθούν άλλα 5 χρόνια μετά την 1/1/22. Άλλη μία ερώτηση πριν πάω στον κύριο Χατζηδοσίου, που έχω και γι' αυτόν ερωτήματα. Αλλιεύω εδώ από τα μηνύματα των τηλεθεατών και τους ευχαριστώ θερμά για αυτή την αδιαμεσολάβητη επικοινωνία που έχουμε καθημερινά. Η κυρία Ευαγγελία από το Γαλάτσι. Οι κρατήσεις με το 40-24 δεν έχουν επιστραφεί ακόμα. Τι μπορούμε να κάνουμε για να, και τι θα διεκδικήσουμε? Μπορούμε να τις διεκδικήσουμε? Κακώς αναμένει, η αγαπητή κυρία Ευαγγελία, διότι οι κρατήσεις του 40-24, δυστυχώς με απόφαση του σημερινού αντιπροέδρου της κυβέρνησης, του κυρίου Πικραμένου, μια απόφαση που έκρινε το πρώτο μνημόνιο και τους εφαρμοστικούς νόμους συνταγματικές της περικοπές, δεν πρέπει να περιμένει, διότι έχουν κρεθεί οι περικοπές του συγκεκριμένου νόμου συνταγματικές και νόμιμες. Άρα οι περικοπές θα είναι φόρους ζωής στο συνταξιοδοτικό φάκελο της αγαπητής κυρίας. Σαφής και ξεκάθαρος. Κύριε Χατζηθοδοσίου, με τα ενίκια τι γίνεται? Ξέρετε τώρα τι έχουμε πάθει εδώ πέρα. Απ' τη μία ακούγεται ωραίο αυτό και καλό είναι, βοηθούνται έτσι οι επιχειρήσεις, και πόσο μάλλον αυτές που έχουν πληγεί ανεπανόρθωτα και παραμένουν κλειστές, ειδικά στην εστίαση και στους χώρους αυτούς. Οι ιδιοκτήτες δεν έχουν λάβει τίποτα ακόμα. Και μιλάμε τώρα από τον Οκτώβριο και τον Νοέμβριο. Και γίνεστε κι εσείς δέκτης, έτσι. Είστε κι εσείς ανάμεσα σε όλο αυτό το παιχνίδι. Είναι έτσι όπως το λέτε. Δηλαδή, βεβαίως εμείς λέμε ότι είναι θετικό το μέτρο το Γενάρη. Οι πληττόμενες επιχειρήσεις δεν πληρώνουν ενίκιο. Το Φλεβάρι θα παραμείνει στο 80% η μη πληρωμή. Αλλά αυτό που λέτε το είχα πει και στο παρελθόν σε εκπομπή, αν θυμάστε, με τον κύριο Παραδιά, ότι αν οι ιδιοκτήτες δεν παίρνουν τα χρήματά τους, θα δημιουργούν συγκρούσεις μεταξύ ιδιοκτητών και ενοικιαστών. Πράγμα που μένει. Και μπορώ να σας προβλέψω ότι αν δεν δοθούν γρήγορα τα χρήματα από την πολιτεία, επειδή φαίνεται καθαρά, όπως το ακούσατε και από τους επιδημιολόγους, ότι πάμε για τουλάχιστον Ιούνιο,
αυτές οι συγκρούσεις θα μεγαλώσουν παραπάνω και οφείλει η πολιτεία να πάρει γρήγορα μέτρα, γιατί αυτό δεν ωφελεί κανέναν. Δημιουργεί περαιτέρω προβλήματα σε επιχειρήσεις που υπάρχουν. Γιατί ξέρετε καλά, η προστασία των ενοικίων θα συνεχιστεί, ειδικά στον κλάδο της εστίασης, και το λέω στο ειδικό μέτρο, μέχρι τον Ιούνιο. Όλο όμως, την ίδια στιγμή θα πρέπει και οι ιδιοκτήτες να πάρουν τα χρήματά τους και δικαίως διαμαρτύρονται. Ναι, γιατί εδώ πέρα να βάλουν πλάτη. Αλλά κάποιοι, ξέρετε, έχουν ανάγκη αυτά τα χρήματα και δεν έχουν λάβει από τον Οκτώβριο. Συμφωνώ. Και είμαστε τώρα το πρώτο δεκαήμερο του Ιανουαρίου. Μεγάλο μέρος των ιδιοκτητών, εμείς αντιμετωπίζουμε και αυτούς ως μικρούς επιχειρηματίες. Γιατί ξέρετε, έχουν ένα ακίνητο από το οποίο ζουν. Είναι αλήθεια αυτό. Είναι που έχουν ένα διαμέρισμα, έχουν ένα μαγαζί. Και ήταν κάτι που στη χώρα μας είχε αναπτυχθεί πάρα πολύ τις προηγούμενες δεκαετίες. Το γνωρίζουμε και σας λέω ασφαλέστατα ότι έχουν δίκιο και θα πρέπει άμεσα να πάρουν τα χρήματά τους, γιατί από αυτά ζουν. Και είναι και πάρα πολλά τα μηνύματα. Στις πλάτες αυτών πρέπει εμείς να χτίσουμε τη μη πληρωμή ενοικίων. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι μηνύματα έχουμε αυτή την ώρα στο email σε σχέση με την αποζημίωση ενοικίου COVID, όπως το χαρακτηρίζουν οι ιδιοκτήτες. Φέρνει τώρα και τα υπόλοιπα μηνύματα ο Βασίλης. Κύριε καθηγητά, μάλιστα. Ο κύριος Κώστας Αντικυψέλη αναφέρεται σε κάτι το οποίο έχετε αναφερθεί πρωτίστως και εδώ και πολύ καιρό ως πρωτοπόρος, και το λέω αυτό γιατί ασχολείστε με αυτό, με την εκδίκαση των αναδρομικών 15 πρώτου του 2021. Τώρα, την επόμενη εβδομάδα, στο Συμβούλιο της Επικρατείας, θα αφορά και όσους δεν είχαν κάνει προσφυγή νωρίτερα. Αφορά πολύ κόσμο αυτό το ερώτημα. Την Παρασκευή 15 του Ιανουαρίου, την άλλη Παρασκευή, κύριε Σαδίμα, κύριε Πρόεδρε. Εδώ θα είστε, εδώ θα είμαστε μαζί να μας πείτε τα νέα και τα μελούμενα. Εκδικάζεται μια πολύ σημαντική υπόθεση για το σύνολο των συνταξιούχων και τα 2,5 εκατομμύρια των συνταξιούχων. Και εμείς ως εκπροσωποί τους ζητάμε και ρωτάμε την κυρία Πρόεδρο και το Συμβούλιο Επικρατείας, εάν η κυβέρνηση, δίδοντας το 11μηνο των αναδρομικών σε 1 εκατομμύριο συνταξιούχων, αν κακώς ή καλώς εξήρεσε το άλλο 1,5 εκατομμύριο, και αυτό που πήρε και αυτό που δεν πήρε, τα δώρα και τις επικουρικές. Άρα λοιπόν καλούμε, με προσφυγές που έχει κάνει και το δίκτυο των συνταξιούχων, άλλοι φορείς αλλά και η ΕΝΙΠΕΚ, Διεμού και του κυρίου Πετρόπουλου, εάν η κυβέρνηση υποχρεούται να δώσει τα δώρα του 11μήνου και τις επικουρικές σε όλους τους συνταξιούχους. Άρα είναι μια πολύ σημαντική υπόθεση, θα λήξει πολύ σύντομα. Αυτό ήταν που παρακαλέσαμε την κυρία Πρόεδρο. Άρα την άλλη Παρασκευή εκδικάζεται μια υπόθεση που αφορά όλους ανεξαιρέτως τους συνταξιούχους. Για άλλη μια φορά να ευχαριστήσω τους τηλεθεατές για τα πολλά πολλά μηνύματα. Και κύριε καθηγητά, και για σας έχει και τον κύριο Χατζή Θεοδοσίου. Μας ρωτάει ο κύριος Ζάχος από το Γαλάτσι. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Είμαι αρχιτέκτον μηχανικός και λαμβάνω σύνταξη 1.350 ευρώ. Πληρώνω όμως και τσιμέδε και ταμείο εμπόρων. Θα τα λάβω ποτέ αυτά τα χρήματα? Δύσκολο το βλέπω. Εάν πληρώνει όντας συνταξιούχος, θα πρέπει να κυνηγήσει τη δεύτερη αυτοτελή σύνταξη με 16 χρόνια μειωμένη και με 20 χρόνια δεύτερη πλήρη σύνταξη. Άρα, αν μας έλεγε πόσα χρόνια από την επρόσθετη εργασία έχει, θα μας στείλει. Και καλά κάνετε και το αναφέρετε, θα μας στείλει. Ο κύριος Γιάννης από τον Μπελόκηπο, είμαι 70 χρονών. Λαμβάνω σύνταξη κοντά στα 1.700 ευρώ. Έχω μη ενυπόθηκα δάνεια και 81% αναπηρία. Υπάρχει ενδεχόμενο για κατάσχεση από τη σύνταξή μου? Εάν έχει αναπηρία πάνω από 80%, δεν το συγκράτησε αυτό, κύριε Σαντήμα. 81% αναπηρία. Μάλιστα, τότε σύμφωνα με τους νόμους που έχουν ψηφιστεί, δεν κατάσχεται τίποτε. Μάλιστα. Καμιά φορά ακούμε κάποια παράπονα ότι οι τράπεζες... Και η εφορία τραβάει. Αυτό των περιπτώσεων κατάσχει ή το σύνολο ή τμήμα. Αλλά οι νόμοι που ξέρουμε εμείς και τους οποίους υπερασπιζόμαστε, λέμε όχι τα παράνομα. Στα παράνομα θα έρθουν οι άνθρωποι να προστρέξουν μετά σε εσάς. Ότι είναι ακατάσχετα για αυτή την κατηγορία συμπολιτών μας. Και ειδικά τους αναπήρους. Κύριε Χατζή Θεοδοσίου, ξέρετε τι άλλο ρωτούν οι συνάδελφοί σας πέρα από το τι γίνεται με τα ενοίκια? Με τις επιστρεπτές, αν θα υπάρχει επιστρεπτέα 5, 6, 7 και το κυριότερο, το μεγαλύτερο, ένα μεγάλο μέρος να μην το επιστρέψουν. Αυτό που συζητούσαμε πριν από λίγο, αυτό μου γράφουν εδώ στα μηνύματα. Η επιστρεπτέα 5 που οι αιτήσεις γίνονται μέχρι 15 Ιανουαρίου,
Θεωρώ ότι παρότι σήμερα ακούγεται 50% θα είναι μη επιστρεπτό, εγώ πιστεύω ότι η κυβέρνηση θα μας ακούσει και θα φτάσει στο 70% να είναι το μη επιστρεπτό ποσό. Και είναι και, είναι και καλό, έτσι. Είναι καλό, θα μου πεις, πήρανε 2.000, 2.714. Είναι σημαντικό αυτό να επιστρέψει πάνω τα 600. Για τις πολύ μικρές επιχείρησεις, βέβαια, και το ποσό, θυμίζω, είναι 1,5 δις. Μα γι' αυτό μην το αποτιμάμε. Κάτι είναι και αυτό, όχι ότι λύνει. Δεν λύνει. Αλλά θέλουμε και άλλα τέτοια ποσά. Ναι. Κύριε Σιερήμα, ασφαλώς και δεν το υποτίμησα, γι' αυτό είπα κιόλας ότι είναι σημαντικό μέτρο που βοηθάει επιχειρήσεις. Η 1, 2, 3 υπάρχει μια συζήτηση ανοιχτή. Η άποψή μου είναι ότι η κυβέρνηση θα πάει στο 50% μη επιστρεπτή, αλλά αυτό δεν θα το δούμε τώρα, θα το δούμε τη στιγμή, λέει, το Μάρτιο-Απρίλιο. Βέβαια, για να δείτε τι δεδομένα έχει. Για την υποχρέωσεων. Τώρα είναι σίγουρο, μπορώ να σας πω, μιλώντας με τον κύριο Σκυλακάκη, ότι θα υπάρχει και έκτη επιστρεπτέα μετά από 1-1,5 μήνα. Περιμένουμε να δούμε πώς θα πάει αυτή. Αυτό είναι αλήθεια ότι θα γίνει. Εδώ όμως πρέπει να σας πω ότι πληρώνουν πολλοί συνάδελφοί μου επιχειρήσεις και την επιστρεπτέα λειτουργεί με βάση τα έσοδα-έξοδα των τελευταίων 2 ετών, συγκρινόμενα. Και αυτοί που ξεκίνησαν, άνοιξαν τη δουλειά τους πριν από 3 μήνες και πέσανε σε αυτό το κοικαιώνα, τι θα κάνουν αυτοί οι άνθρωποι? Αυτό πάω να πω, ότι αυτοί που είναι στο ένα χρόνο αδικούνται, το έχουμε αναφέρει πολλές φορές. Δηλαδή, από τη μία λέμε μπράβο ρε παιδιά που ρισκάρετε και ανοίγετε σε αυτή την κρίση, όσα λεφτά και να βάζετε, από την άλλη όμως εσάς δεν σας πιάνει, είστε έξω εσείς. Αυτό ακριβώς. Και το ξαναείπαμε τώρα ότι πρέπει να το ξαναδεί η κυβέρνηση, ειδικά στην Πέμπτη τώρα, ότι αυτός που άνοιξε το Γενάρη του 20 δεν μπορεί να βγαίνει μονίμως απέξω, γιατί αυτός έχει πάρει και τη μεγαλύτερη ζημιά. Μισό λεπτό, κύριε καθηγητά. Εγώ ειλικρινά ερχόμενος εδώ στον Ταύρο, ξέρετε πόσα μαγαζιά από το καλοκαίρι και μετά. Και από τη μία έλεγα μπράβο, ρε παιδί μου, από τη μία χαιρόμουν που τα άνοιγαν. Καφέ, κουλούρια. Θεσσαλονίκης, διάφορα, με όχι μεγάλες επιχειρήσεις. Και έλεγα μπράβο, βρίσκουν το κουράγιο από τη μία. Έλεγα χαιρόμουν που ανοίγουν, από την άλλη έλεγα πού το βρίσκουν το κουράγιο. Και από την άλλη αυτοί οι άνθρωποι τώρα είναι κλειστοί και δεν λαμβάνουν τίποτα, κύριε Χατζηθεωσίου. Στην εστίαση που αναφέρθηκε, ειδικά σε αυτές τις επιχειρήσεις, σύμφωνα με την έρευνα που κάνουμε την Opinion Poll, το 42% δηλώνει, σας το θυμίζω γιατί αυτές αφορά κυρίως, ότι δεν πρόκειται να ξανοίξει, δηλαδή έχει τις δυνάμεις να ξανοίξει. Αυτό το 42% τι είναι, το 50% είναι. Εντάξει. Σωστά. Είναι και κυρίαρχο το πρόβλημα εκεί. Και αν μπορώ να μεταφέρω πάλι σήμερα μια θετική είδηση, είναι ότι συζητιέται από την κυβέρνηση, πιέζουμε και εμείς να υπάρξει ένα ειδικό πρόγραμμα, ειδικά για την εστίαση. Και μακάρι χωρίς να εξαιρούνται οι υπόλοιπες κατηγορίες. Κύριε Μητρόπουλε, έξι χρόνια τώρα περιμένω την απόφαση συνδιαξοδότησης από το ΤΑΙΕΚ. Το λέω καλά? Πόσα χρόνια δεν θα περάσουν ακόμα? Είναι πολλά τα χρόνια. Μήπως έχει κάτι συμβεί και λίγο μελετάει το ταμείο κάτι? Τα έξι χρόνια δεν έχουμε σήμερα που μιλάμε. Ναι, κύρια σύνταξη, ακόμη και στους γιατρούς και στους μηχανικούς που είναι πολύ παθά ως προς την εκαθάριση ταμεία, δεν έχουμε εξάχρονη καθυστέρηση. Κάτι θα συμβαίνει, ας αφήσει ένα τηλέφωνο ο σύμβουλος της εκπομπής να το δούμε, κύριε Σαρήμα. Πάντως, ειλικρινά κιόλας, και το κομμάτι που ανοίξατε με το Συμβούλιο της Επικρατείας, τώρα κι άλλο πολλά μηνύματα. Ο κύριος Δημήτρης έχει εδώ τα στοιχεία του. Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Από την Ηλιούπολη, συνταξιούχος. Θερμά συγχαρητήρια για την εκπομπή. Εμείς σας ευχαριστούμε. Και εκτός των άλλων, ρωτάει να μας πείτε, κύριε καθηγητά, αυτή η πιλωτική δίκη που είναι για την άλλη Παρασκευή για τα δώρα και το επικουρικό, θέλουμε να πιστεύουμε ότι η κυβέρνηση θα μας αποδώσει τα οφειλόμενα. Ιδάλλως, πρέπει να κάνουμε αγωγές, ρωτάει εδώ ο κύριος Δημήτρης από την Ηλιούπολη. Καλόπιστα απαντώ στον κύριο Δημήτρη, τον διαστάνομαι ότι θα έχει ευαισθησίες και περαιτέρω ο κύρος Δημήτρης. Γιατί πήγε και παρακάτω την κουβέντα. Είναι η κουβέντα που θα κάνουμε την επόμενη Παρασκευή ουσιαστικά. Κάτι καλό όπως όλοι οι τηλεθεατές σας, αλλά και κάτι. Πιστεύω ότι αν βγει απόφαση, κύριε Σαρήμα, η κυβέρνηση θα συμμορφωθεί ως προς όλους. Μάλιστα. Ακόμη τρέχει προθεσμία να ασκήσουν αγωγές για όσους ζητούν τόκους. Ζητούν όλα τα ποσά. Αλλά θέλουμε να πιστεύουμε ότι εμείς που χειριζόμαστε την υπόθεση ενώπιον της Ολομελίας, ότι αν βγει απόφαση η κυβέρνηση, δεν θα στείλει τον κόσμο στα δικαστήρια. Αυτό το λέγαμε και σε άλλες εκπομπές σας, το εκτιμήστε. Και αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Λοιπόν, κύριε Χατζηθεοδοσίου, μακάρι την επόμενη φορά που θα σας έχουμε να μας πείτε καλά, ευχάριστα νέα σε σχέση με αυτά που είστε σε συζητήσεις με την κυβέρνηση, να υπάρχει κάποιο αποτέλεσμα. Να πω θετικό. Κάτι στον κύριο Πρόεδρο, μου επιτρέπετε. Βεβαίως. Σήμερα με πήρανε 2 μέλη του. Τους υποσχέθηκα ότι θα τον ενοχλήσω τον κύριο Πρόεδρο αύριο επειδή γιορτάζει. Μου είπαν ότι προτίθεται να μπουν στην Πέμπτη επιστρεπτέα, αλλά τους είπανε ή διαβάσανε, κύριε Πρόεδρε, αξιότιμε κύριε Πρόεδρε, ότι αν ήταν και στην Τέταρτη θα συμψηφιστεί το ποσό της Τέταρτης και θα πάρουν σαν ειδισμένο της Πέμπτης.
Δεν υπάρχει τέτοια απόφαση. Οι όροι, επιτρέψτε μου, σήμερα θα τους πείτε να μπουν κάνουν κάτι. Οι όροι δεν έχουν βγει. Είναι αυτό το τρελό που συμβαίνει, κύριε καθηγητά μου. Πρώτα μπαίνει κάποιο στο πρόγραμμα και δεν βγαίνουν οι όροι και οι προϋποθέσεις. Αλλά τέτοια άποψη εγώ δεν την ξέρω. Ξέρω ότι αυτή τη στιγμή και έχουν δίκιο. Χωρίς να ξέρουν. Εγώ, κύριε Πρόεδρε, επιφυλάχθηκα και λέω θα το πω γιατί είμαι εγκύτερος, σας σέβομαι, σας θεωρώ μαχητικό και σωστό. Και εγώ, κύριε καθηγητά μου. Είπα αυτή την έννοια. Είπα θα το πω αύριο στον κύριο Χατζηδόδο. Το είπατε σήμερα. Έτσι. Λοιπόν, ευχαριστώ θερμά τον Γιάννη Χατζηθοδοσίου γιατί γιορτάζει σήμερα. Εμάς είναι το δικό μας δώρο αυτό. Και βέβαια τον Αλέξη Μητρόπουλο, εδώ φίλος εκπομπής.